Θα επιστρέψουμε στην κεντρική πολιτική σκηνή. Στο πρώτο μέρος της εκπομπής, ο Διευθυντής Ειδήσεων της Κρήτη Βίου, ο Χρήστος Κόνστας, μας έδωσε όλες τις πληροφορίες για μια πιθανή συμφωνία που ενδεχομένως να έρθει τις επόμενες ημέρες. Θα συζητήσουμε λοιπόν τις πολιτικές εξελίξεις με τα μάτια της Δημάρ, η οποία Δημάρ στις 7 Ιουνίου εκλέγει νέα ηγετική ομάδα, νέα ηγεσία, η λαβωμένη Δημάρ. Μαρία Γιαννακάκη, υποψήφια πρόεδρος της Δημάρ, κριτικής καταγωγής, ηρακλειώτισσα, είναι μαζί μας. Καλησπέρα σας, κυρία Γιαννακάκη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Δεν ξέρω αν η Δημάρ χρειάζεται λίγο κριτικό άρωμα για να επανέλθει στην δυναμική των προηγούμενων ετών. Αυτό είναι στην κρίση των συνέδρων στις 7 του Ιούνιου. Όμως μου είπατε λίγο πριν ξεκινήσουμε τη συζήτηση ότι για να φτάσουμε στην 7η Ιουνίου πρέπει πρώτα να έχουν προηγηθεί κάποιες εξελίξεις με φόντο τη διαπραγμάτευση. Μου είπατε συγκεκριμένα ότι χωρίς διαπραγμάτευση δεν μπορεί να προχωρήσει τίποτα. Χωρίς συμφωνία δεν χωρίς μπορεί συμφωνία, να προχωρήσει ακριβώς. Τίποτα. Γιατί η κυβέρνηση κάνει πάρα πολύ καλά που δεν υποχωρεί σε πολύ συγκεκριμένα σημεία. Όπως είναι τα εργασιακά, όπως είναι μια σειρά από άλλα πράγματα. Και εδώ είναι η ευκαιρία να θυμίσω ότι και εμείς ως Δημοκρατική Αριστερά δεν είχαμε ψηφίσει το μεσοπρόθεσμο του 2012. Παρόλο που τότε συμμετείχαμε στην τρικομματική κυβέρνηση, ακριβώς γιατί προνοούσαν μια περαιτέρω αποσάρθρωση των εργασιακών σχέσεων και την απελευθέρωση των συλλογικών συμβάσεων με την οποία εμείς διαφωνούσαμε. Όμως μια συμφωνία στο πλαίσιο της συμφωνίας της 20ης Φλεβάρη, που η ίδια κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ανεξαρτήτων των Ελλήνων είχε υπογράψει, είναι αναγκαία για τη χώρα. Και είναι αναγκαία προκειμένου να δοθεί η ρευστότητα και να μην ασφιχτεί η αγορά. Και ήταν ενδεικτικό το ρεπορτάζ που είχατε πριν από λίγο για το πώς κινήθηκε, μάλλον για το πώς δεν κινήθηκε η αγορά παρόλο το εκπτωτικό δεκαήμερο. Και από εκεί και πέρα, αυτή η συμφωνία πρέπει όμως να περιλαμβάνει και μία πρώτη διαχείριση του χρέους, που όλοι το ξέρουμε πάνω σε αυτόν τον πλανήτη ότι δεν είναι διαχειρίσιμο, και φυσικά μία συνολικότερη θέση όσον αφορά ένα αναπτυξιακό πακέτο. Γιατί το πρόβλημα της χώρας είναι ότι δεν παράγει. Μάλιστα. Εγώ, κύριε Γιαννακάκη, θέλω λίγο να σταθούμε, να γυρίσουμε λίγο καιρό πίσω. Η Δημάρ φαίνεται ότι είναι από τις παρατάξεις που πλήρωσε με τον πιο ακριβό τρόπο αυτό που λέμε συμφωνίες, μνημόνια, οικονομική ύφεση. Βρέθηκε εκτός Βουλής και μάλιστα συρρυκνωμένη σε ένα ποσοστό της τάξης του 1%. Τι είναι αυτό που σας κάνει να πιστεύετε ότι θα μπορούσε μέσα από αυτές τις στάχτες να αναγεννηθεί η Δημάρ? Ναι. Επειδή δεν μου αρέσει να κρυβούμαι πίσω από το δάχτυλό μου και είστε πολύ ευγενικός και είπατε ότι συρρυκνωθήκαμε στο ποσοστό του 1%, πρόκειται για μια εκλογική απίσχνασή, δηλαδή για 0,49% ουσιαστικά. Η Δημοκρατική Αριστερά και οι βουλευτές της, ακόμη και επί εποχή ΣΥΡΙΖΑ, οι τέσσερις βουλευτές εκείνη την εποχή, οι οποίοι τον Ιούνιο του 2010 αποχωρήσαμε από το ΣΥΡΙΖΑ για μια σειρά από λόγους που είναι πάρα πολύ γνωστοί, δεν έχουμε ψηφίσει κανένα μνημόνιο, κανένα μεσοπρόθεσμο. Όμως το μνημόνιο, και αυτό ο ΣΥΡΙΖΑ δεν θέλησε ποτέ να το αποδεχτεί, είναι μια ζωντανή πραγματικότητα. Και δεν είναι το μνημόνιο που έφερε την κρίση, αλλά η κρίση έφερε το μνημόνιο. Εμείς από την αρχή είπαμε ότι πρέπει να γίνει μια άλλη διαπραγμάτευση. Πρέπει να γίνει μια άλλη διαχείριση, η οποία θα οδηγήσει από τη μια μεριά στην οριστική διαχείριση του χρέους και λύση του προβλήματος αυτού, όπως επίσης και σε ένα αναπτυξιακό πακέτο. Όπως επίσης ήρθαμε και αναδείξαμε την ανάγκη που έχει η χώρα για δημοκρατικές μεταρρυθμίσεις. Και όπως εναντιωθήκαμε ακόμη και επί τρικομματικής κυβέρνησης, δεν θα κουραστώ να το λέω, σε μια σειρά από μεταρρυθμίσεις που δεν ήταν μεταρρυθμίσεις, αλλά με το πρόσχημα του μνημονίου οδηγούσαν σε μια σειρά από απορριθμίσεις, όπως ήταν οι συλλογικές συμβάσεις. Εσείς πώς εκτιμάτε το γεγονός ότι σε αυτήν την τρικομματική κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας, ΠΑΣΟΚ και ΔΙΜΑΡ, ουσιαστικά αυτοί που πλήρωσαν το μάρμαρο όλης αυτής της πολιτικής ήταν κυρίως εκείνη την εποχή το ΠΑΣΟΚ και η ΔΙΜΑΡ? Θα μιλήσω για το κόμμα μου. Εμείς όταν μπήκαμε στην κυβέρνηση του 2012, τον Ιούνιο, στα τέλη του Ιούνιου, επειδή η πολιτική και η ιστορική μνήμη πρέπει να παραμένει ζωντανή, θυμίζω ότι το κάναμε γιατί εκείνη την εποχή το ΠΑΣΟΚ έλεγε ότι δεν πρόκειται να συμμετάσχει σε κυβέρνηση αν δεν έμπαινε και η Δημοκρατική Αριστερά. Και εκτιμούσαμε ότι η χώρα δεν αντέχει τρίτη εκλογική αναμέτρηση. Είχαμε την εκλογική αναμέτρηση του Μαΐου, μετά του Ιουνίου δεν μπορούσαμε να πάμε σε τρίτες εκλογές. Προχωρήσαμε, καταθέτοντας το ηθικό μας και πολιτικό μας κεφάλαιο, σε μία συμφωνία, η οποία δεν τηρήθηκε.
Και εδώ θα έρθω να κάνω την αυτοκριτική μου και την κομματική κριτική που πρέπει να κάνουμε διαφορετικά αν δεν δούμε τα λάθη μας και αν δεν τα αντιμετωπίσουμε. Με την γενναιότητα που χρειάζεται δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Έπρεπε να είχαμε αποχωρήσει πιο πριν. Ναι, έπρεπε. Και δεν θα κουραστώ να λέω ότι έπρεπε να έχουμε αποχωρήσει όταν επικράτησε η ακροδεξιά ατζέντα. Δηλαδή, όταν δεν έγινε δεκτό για πρώτη φορά στα χρόνια της Τρίτης Ελληνικής Δημοκρατίας, από το 1974 και μετά, το αντιρατσιστικό νομοσχέδιο που είχε καταθέσει ο τότε Υπουργός Δικαιοσύνης, ο κύριος Αντώνης Ρουπακιώτης. Ήρθε η ιστορία με την ΕΡΤ τον Ιούνιο, που ήταν αυτή που ξεχύλισε το ποτήρι και αποχωρήσαμε. Προσφέραμε στην τρικομματική κυβέρνηση. Ναι, προσφέραμε. Αλλά δεν μπορέσαμε να το επικοινωνήσουμε στον κόσμο. Οπότε υπήρχε ένα μέρος ψηφοφόρων που μας γύρισε την πλάτη ακριβώς γιατί δεν μπορέσαμε να δείξουμε ποια ήταν αυτά τα πράγματα που κάναμε. Από εκεί και πέρα όμως υπήρχαν και μια σειρά από άλλους λόγους που μας οδήγησαν σε αυτό το εκλογικό αποτέλεσμα. Πρώτα απ' όλα ήταν το γεγονός ότι, ας είμαστε ειλικρινείς, ο κόσμος τον Γενάρη ψήφιζε για αλλαγή σελίδας και ψήφιζε απενεχοποιημένα ένα κόμμα το οποίο ήταν αριστερό και το οποίο υποσχόταν όλα σε όλους. Σε μια κοινωνία η οποία έβλεπε μπροστά της κουρτίνα από την οικονομική κρίση, ο ψύχρεμος, ο ορθολογικός λόγος της δημοκρατικής αριστεράς δεν είχε θέση. Αυτή τη στιγμή όμως αυτά είναι παρελθόν. Αφού κάνουμε... Άρα θεωρείτε ότι είναι η κατάλληλη στιγμή και συγγνώμη που διακόπτω, η Δημάρ να αναγεννηθεί, γιατί θα μπορούσε, θα το πω έτσι λίγο λαϊκά, να πάρει τους διαμαρτυρόμενους Σιριζαίους. Όχι, θα σας το πω με έναν άλλο τρόπο θα απαντήσω στην ερώτησή σας. Αυτή τη στιγμή οι ιδέες της ανανεωτικής αριστεράς σε συμπόρευση με την πολιτική οικολογία είναι πιο χρήσιμες παρά ποτέ. Είμαστε ένας χώρος που έρχεται από πάρα πολύ μακριά, από τον χώρο της ανανεωτικής αριστεράς, του κουκού εσωτερικού, που έχει δώσει πάρα πολλά στην ελληνική κοινωνία. Από εκεί και πέρα, με τον ορθό της λόγου, με τις προτάσεις μας, με τις πρωτοβουλίες που έχουμε πάρει, νομίζω ότι είναι επίκαιρες περισσότερο παρά ποτέ, γιατί ο κόσμος βλέπει ότι αυτά τα οποία εμείς λέμε από το 2010 και μετά που δημιουργηθήκαμε, δικαιωνόμαστε και δυστυχώς δικαιωνόμαστε, γιατί ξέρετε, δεν είμαστε αυτοί οι οποίοι περιμένουν με το τουφέκι στη γωνία την κυβέρνηση να κάνει λάθος για να πούμε αυτό το μαμαδίστικο, εμείς σας τα λέγαμε. Αντιθέτως, είμαστε εδώ προκειμένου να βοηθήσουμε. Γιατί? Γιατί μια αποτυχία της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ πρώτον, θα ρίξει τη χώρα στα βράχια, εννοεί την τελευταία μας ευκαιρία, και από την άλλη μεριά θα πάει την υπόθεση της αριστεράς πάρα πολλά χρόνια πίσω και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Είμαστε ο χώρος της μεταρρυθμιστικής αριστεράς, είμαστε ο χώρος της πολιτικής οικολογίας, η οποία έχει στο σκληρό πυρήνα της την ευρωπαϊκή πολιτική. Μία Ευρώπη που σίγουρα δεν είναι η Ευρώπη που ονειρευτήκαμε. Δεν είναι η Ευρώπη την οποία σκέφτηκαν οι μεγάλοι οραματιστές όταν τη δημιούργησαν. Όμως, όπως λέει και η γνωστή αγγλική παροιμία, όταν δεν είσαι στο τραπέζι, είσαι στο μενού. Πρέπει να είμαστε εδώ με τις θέσεις μας, τις απόψεις μας, προκειμένου να δημιουργήσουμε την Ευρώπη την οποία έχουμε ονειρευτεί. Αν μη τι άλλο, είστε πολύ τηλεοπτικοί. Γνωρίζετε πότε τελειώνει ο χρόνος. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και να σας ευχηθώ καλή διαδρομή, καλή επιτυχία σε αυτή την προσπάθεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά θέλω να πω το εξής. Ναι, θέλω να πω το εξής. Το συνέδριο της Δημοκρατικής Αριστεράς δεν θα πρέπει να γίνει συνέδριο μέχρι στιγμής δύο μονομάχων. Mm-hmm. Πρέπει να μιλήσουμε και να τοποθετηθούμε όλοι με ειλικρίνεια πάνω σε πολιτικά σχέδια. Αυτά πρέπει να κριθούν. Αυτή είναι η παράδοση της αριστεράς και πάνω εκεί πρέπει να είμαστε πάρα πολύ συγκεκριμένοι. Για ποιο πολιτικό σχέδιο δουλεύουμε. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Πάμε σε διαφημίσεις.